Ο παππούς μου ήταν ο Βίκτορ Αδαμαντίδης, ο γιος του γνωστού αρχιτέκτονα Πετράκη Κάλφα, ο οποίος πέθανε όταν εγώ ήμουν 2 χρονών. Στην οικογένεια όλοι διηγούνται ότι ήταν άνθρωπος τρυφερός και αγαπούσε τη δουλειά του. Στεκόταν και παρακολουθούσε τα κτίρια με τις ώρες. Ήταν ένας μεγάλος μαθηματικός. Ο πατέρας μου λεγόταν Αριστίδης Πασαδέος. Δεν τον ενδιέφερε το εμπορικό κομμάτι στην αρχιτεκτονική. Δεν του άρεσε. Ακόμη το θυμάμαι, όταν ήμουν παιδί. Κάθε Κυριακή, με μια παλιά φόρμα εργασίας και μια τσάντα στο χέρι, τριγυρνούσε σε όλη την πόλη. Και μου έλεγε ότι τον ρωτούσα τότε. Γιατί όλοι οι πατεράδες τις Κυριακές παίρνουν βόλτα τα παιδιά τους, ενώ εσύ πηγαίνεις συνέχεια και κοιτάς παλιά κτίρια, μαζεύεις πράγματα, σχεδιάζεις και δεν πάμε κι εμείς μια βόλτα? Έτσι συνήθιζα να του λέω. Με τη δυναμική που δημιουργήθηκε με την ανακήρυξη των Φερμανιών Χατί Σερίφ και Ισλαχάτ στην περίοδο του εκδυτικισμού, πραγματοποιήθηκαν στη χώρα πολλές μεταρρυθμίσεις σε διοικητικά, νομικά και εκπαιδευτικά θέματα, σε θέματα υγείας, στην κοινωνική ζωή και σε άλλους τομείς. Το γεγονός αυτό προκάλεσε τη δημιουργία νέου είδους κτηρίων, λαμβάνοντας παραδείγματα από ευρωπαϊκά πρότυπα που ήταν ξένα προς την Οθωμανική αρχιτεκτονική. Κατά αυτόν τον τρόπο, από τη μία πλευρά με τις πρεσβείες της Κωνσταντινούπολης, που κατασκευάστηκαν από τα ευρωπαϊκά κράτη, και από την άλλη με κτίρια δυτικού τύπου όπως Ανάκτορα και Επαύλης, σχολεία, νοσοκομεία, ταχυδρομεία, σταθμούς, πολυκατοικίες, επαγγελματικά κτίρια και άλλα, άρχισε να αλλάζει το αστικό τοπίο της Κωνσταντινούπολης από το δεύτερο τέταρτο του 19ου αιώνα. Κατά τη διαδικασία εκδυτικισμού της αρχιτεκτονικής εικόνας της Κωνσταντινούπολης, η οποία διήρκησε καθ' όλον τον 19ο αιώνα και από τις αρχές του 20ου αιώνα έως τα πρώτα χρόνια της Δημοκρατίας, ο ρόλος των Ρωμιών αρχιτεκτόνων ήταν πολύ σημαντικός. Μεταξύ των νεαρών Ρωμιών που είτε ανδρώθηκαν στην αγορά, είτε σπούδασαν στην Ευρώπη, είτε στην Σχολή Βιομηχάνων Τεχνών, πολλοί πέτυχαν και έγιναν διάσημοι αρχιτέκτονες. Ο στόχος της έκθεσης αυτής είναι να αναδείξει τους Ρωμιούς αρχιτέκτονες που συνέβαλαν στη διαμόρφωση της μορφής της Κωνσταντινούπολης την περίοδο του Οθωμανικού εξυγχρονισμού
και τη συμβολή τους στην αλλαγή της αρχιτεκτονικής της πόλης, δίνοντας έμφαση στο οπτικό υλικό παρά στο γραπτό λόγο.